Γεια σας, καλημέρα σας. Θα ήθελα να συζητήσω με μια κυρία για την εισβολή. Δεν θέλω να μου πει όμως για την εισβολή, ξέρετε τα όλα υπόθεση. Φαντάζομαι πώς οι πρόσφυγες έφυγαν από τον τόπο τους και τα λοιπά. Θέλω να μου πει για τα συνόδευτα παιδιά που έφυγαν από την Κύπρο και πήγαν μόνα τους στην Ελλάδα σε οικογένειες για ώσπου να βρουν τα πόθηκια τους οι γονείς τους, να τους φέρουν πίσω. Έχω μαζί μου μια κυρία που θέλησε να μου μιλήσει γι' αυτό, την κυρία Αφροδίτη. Θα ήθελα να σας συγνωρίσω. Γεια σας κυρία Αφροδίτη. Γεια σας. Πριν 1 χρόνια μετά το πόλεμο, είναι καιρό να μιλήσουμε για μια άλλη πλευρά της προσφυγίας, της καταστροφής της Κύπρου μας. Είναι και τα συνόδευτα παιδιά που έφυγαν από την Κύπρο, από την αγκαλιά της μάνας τους, για να μπούμε σε ένα πλοίο, να πάμε στην Ελλάδα, εκεί να μας φιλοξενήσουν οικογένειες ή σε ορφανοτροφία. Να αρχίσουμε την κουβέντα από την αρχή. Εγώ ήμουν 12 χρονών. 2 μέρες πριν την αναχώρηση του πλοίου, ήρθε η μάμα μου σχεδόν κλαίγοντας και μου λέει: Αφροδίτη, λόγω των συνθηκών που ζούμε μέσα στα τσαντήρκα, μέσα στα ποδαπολί, είναι καλύτερα να ζούμε στην Ελλάδα. Είναι οργανωμένα από το Υπουργείο Παιδείας της Κύπρου με την Μητρόπολη Ηλίας Πατρών. Πάτρος είναι. Ηλίας Πατρών. Νομός Ηλίας. Νομός Ηλίας. Οι ιερείς εφρόντισαν να φέρουν τα παιδιά στο νομό Ηλίας. Μπήκαμε περίπου 300-400 παιδιά στο πλοίο, όλα άγνωστα μεταξύ μας, ηλικίες μεταξύ 6 και 12 χρονών, ήταν τα παιδιά που θα φοιτούσαμε σε δημοτικό. Μπήκαμε στο πλοίο, εγώ θέλω με τον εαυτό μου 12 χρονών, περίπου, να ανεβαίνω τα σκαλιά, τις σκάλες του πλοίου, να κοιτάζω με παράπονο, με πόνο, με αβεβαιότητα τους γονείς μου. Θυμούμαι, αν είχε 10 σκαλιά το πλοίο, στα 3 τελευταία σκαλιά, θυμούμαι, γύρισα το κεφάλι μου προς το πλοίο, να μην βλέπω τους γονείς μου, που τους έβλεπα να έχουν συννεφιασμένα τα πρόσωπά τους. Και μπήκαμε στο πλοίο. Εκεί μπήκα μέσα σε άγνωστους. Παιδιά από 6 χρόνων. Οι παιδιά από 6 χρόνια που θα πήγαιναν πρώτη τάξη του δημοτικού. Εμείς ήμασταν από τους μεγάλους. Αλλά μπορώ να πω ότι το κάθε παιδί είχαμε το δικό μας πόνο, τη δική μας μοναξιά. Εγώ θυμούμαι, εγώ προσωπικά θυμούμαι, ότι κάθομαι μέσα στο σαλόνι του πλοίου ή στις καμπίνες μας και φτιάναμε μόνο όταν μας ανακοινώναν ότι είναι ώρα του πρωινού, είναι ώρα του φαγητού, τέλος πάντων, ή κάποια συνάντηση με τον υπεύθυνο που μας συνόδευε. Από ό,τι έμαθα μετά, ότι για 300-400 παιδιά πόσα είμαστε, ήταν ένας δάσκαλος στην οδός.
τότε δεν το ξέραμε. Φαντάζομαι τι γινότανε. Είμαστε όλα τα παιδιά, ο καθένας στον κόσμο του. Έθωρα τον άλλον από εκεί, τον άλλον από εδώ, καθόμαστε, τρώαμε, δεν μιλούσαμε, μεταξύ μας, τρώαμε, σηκωνούμασταν, φεύγαμε, μπαίναμε στο έξω που να θεωρούμε τη θάλασσα, οπουδήποτε αλλού, αλλά μόνοι μας. Δεν είχα όρεξη κανέναν να κάνει παρέα με κανέναν. Δηλαδή, κατεβαίνοντας εγώ στο λιμάνι του Πειραιά, αν με ρωτούσε κάποιος με ποια κοπέλα, με ποιο μωρό έκανες παρέα, θα λέγα με κανένα, με καμιά. Δεν γνωρίστηκα με καμιά. Η φάση όλοι, είμαστε όλοι έτσι. Ο καθένας στη γωνιά του και ο καθένα μωρό ή στη γωνιά του και κλαίει ή στη γωνιά του και σκέφτεται του. Τίποτα άλλο. Πέρασαν οι ώρες, φτάσαμε στο λιμάνι, μας υποδεχτήκαν οι ιερείς και μητροπολίτες από τον νομόν Ηλίας για να μας συνοδεύσουν σε σπίτια στον νομόν Ηλίας και ακόμα σε οικοτροφία, ορφανοτροφία και αλλού. Εμένα, κατεβαίνοντας στο πλοίο, ήρθε μια κυρία κοντά μου και μου λέει, εγώ μένω Αθήνα, θέλεις να έρθεις κοντά μου, έχω και μια κόρη στην ηλικία σου και μονάχο κόρη και θέλει παρέα. Θα σε προσέχουμε τότε. Ναι, έμεινα κανένα χρόνο μαζί τους. Εντάξει, συζήτησε η κυρία με τους ιερείς, με τους ρούτα και εδώ κάνει την κατάθεσή τους να πάρει στην Αθήνα. Μπορώ να πω ότι πέρασα πολλά καλά, στην οικογένεια αυτή. Μ' αγόρασαν ό,τι χρειάζομαι, αγάπη. Αγοράσαμε ό,τι χρειάζομαι, έδωσαμε αγάπη, έδωκαμε αγκαλιά. Έδωκαν και ευκαιρία στους γονείς μου. Ήρθα σε μια-δυο φορές, ας πούμε, και φιλοξενήσαν τους εκείνους για να με δούσει. Καλά, οι γονείς μου δεν μπορούσαν να φύγουν και οι δύο από την Κύπρο, γιατί είχαμε τότε δύο αδέρφια που ήταν σε ηλικία στρατού, οπότε δεν τους έδωσαν την άδεια να έρθουν και εκείνοι στην Ελλάδα να μείνουμε όλοι μαζί. Ήταν 17-18 χρονών, είναι έτοιμοι για στρατών οι αδέρφες μου. Οπότε έρχεται κάποτε ο παπάς μου, κάποτε η μητέρα μου και με βλέπασε. Ήταν πολλά καλά πλάσματα. Δυστυχώς όμως χάσαμε κάθε... Αυτό θα σε ρωτούσα τώρα, αν έχετε επικοινωνία, αυτό θα σε ρωτούσα. Δυστυχώς, δεν γνωρίζω, ελπίζω. Αν δουν το βίντεο, ναι, να επικοινωνήσουν μαζί μου. Εφοιτούσα στο 32ο Δημοτικό της Αθήνας, πιο συγκεκριμένα θέλετε. Μετά όμως που έναν χρόνο ανάμεσα ήρθαν και οι αδερφές μου στην Ελλάδα για να... οι μεγαλύτερες μου αδερφές για να δουλέψω εσύ. Οπότε σε κάποιον τούτο, αν ήβρα σπίτι, διαμέρισμα, αν ήβρα δουλειές κτλ. Με πήραν από την οικογένεια, με πήραν κοντά τους, πήγαμε στον Πειραιά. Από την Αθήνα πήγα στον Πειραιά. Και μετά πήγα στις αδερφές μου
Όπως έζησα μέχρι το 1977, ως μετέκεισα η τρίτη ένταξη του γυμνασίου και ήρθα πίσω στην Κύπρο που διότι μετά το 1977 ήταν μας έδωκαν αυτοστέγαση, έδωκαν στη δρομολαξιά, στο τούτο, οπότε σταματήσαμε να μιλήσουμε στα Τσατήρκα και σε οπουδήποτε άλλο και γύρισα πίσω στον τόπο μου. Δεν μπορώ να πω ότι έπαθα, ας πούμε, ένιωσα κάτι ψυχολογικό ή κάτι τούτο, γιατί ήβρα αγάπη. Το κυριότερο είναι ήβρα αγάπη. Αυτό που χρειάζεσαι ως έναν παιδί. Ναι, έναν παιδί που ήμουν. Και όχι μόνο η οικογένεια που με φιλοξένησε, μου έδωκε αγάπη, αλλά και οι συγκάτοικοι στην πολυκατοικία, είναι το παιδί που έφραμένο από την Κύπρο, είναι το έναν το άλλο, ας πούμε, με αγαπούσαν, με παίρναν περίπατο, τώρα τα Χριστούγεννα, τώρα την πρωτοχρονιά, τώρα στα γενέθλια μου, τώρα... Δεν ένιωθες, όχι. Δεν ένιωθες κάτι όχι. Να θυμηθείς τι πέρασες πριν την εισβολή. Απλώς αυτό που με πήρε, ας πούμε, που έχω στο νου μου, είναι η επιβίβαση του πλοίου, επιβίβαση μου στο πλοίο, κοιτάζοντας τους γονείς μου, βλέπω με μάτια θλιμμένα. Στο τέλος δεν άντεξα ούτε εγώ και δεν ήθελα να τους κάνω να νιώσω χειρότερα. Εγύρισα το κεφάλι μου προς την είσοδο του πλοίου. Και από εκεί έφυγα μπροστά στην πλώρη και καμάδουσα. Το πάει. Εντάξει, γύρισα το πλοίο και πάμε. Αλλά είναι το πλοίο, να σου πω, είναι η πρώτη αποχώρηση. Αλλά κατά άλλα, φιλοξενία με πλήρη αγάπη και από τους δικαιούς μου και από γονείς των συμμαθητών μου που ακούσαν ότι φυτά μια προσφυγοπούλα στην τάξη των παιδιών τους. Πήρα πάρα πολύ αγάπη. Τι τον ήταν το σημαντικότερο? Ήταν το σημαντικότερο. Γιατί χωρίς αγάπη θα νιώθεις λίγο ότι ήσουν έξω από τα νερά σου, νομίζω. Μάλιστα. Αν δεν υπήρχε τούτη αγάπη. Αν δεν υπήρχε τούτη αγάπη προς τους φίλους μας, τους ομένους Ελλαδίτες. Ναι. Να νιώθεις λίγο αποξενωμένη. Ναι, αποξενωμένη. Όχι, με κάνα να νιώσω σαν το σπίτι μου. Που την πρώτη στιγμή. Όχι όπως τους Κωνσταντινοπολιτές που τους έλεγαν τουρκόσπορους. Όχι. Δεν ένιωσες έτσι. Όχι. Δεν ένιωσες έτσι. Εντάξει, μπορεί ας πούμε να σκέφτομαι λίγο με τη γλώσσα που ένιξα. Τι σήμαινε και τι... Ναι, εννοείται. Η γλώσσα, ναι. Τα λέγανε σαν κυπριακά ή το έναν το άλλο. Αλλά σιγά σιγά βολευτεί. Εντάξει, με τις αδερφές μου πάλι είχαμε σχέσεις με την οικογένεια, αλλά με τα χρόνια, με τα κομμάτια, χαθήκαμε. Στον Πειραιά να πω ότι φοιτούσα στο δεύτερο γυμνάσιο Θηλαίων τότε, κοντά στην Αφεντούλη, οδός Αφεντούλη. Αν με βλέπει καμιά, ήταν τη χρονιά 75, 76, 77. Αν με βλέπει κάποια, γιατί είμαστε μόνο κοπέλες τότε, ας επικοινωνήσει μαζί μου, θα χαρώ πάρα. Ας επικοινωνήσει μαζί μου και εγώ θα μιλήσω με την κυρία Αφροδίτη. Αυτό ήθελα να σας πω. Και με την οικογένεια που την φιλοξένησε, αν θέλει κάποιος και το δει το βίντεο, ας επικοινωνήσει μαζί μου και εγώ θα το πω της κυρίας Αφροδίτης και θα επικοινωνήσει μαζί σας. Χαρεί πάρα πολύ. Θα χαρώ πάρα πολύ. Γιατί από ό,τι κατάλαβα, γιατί μου έχει ξαναπεί όλα αυτά, πέρασε πάρα πολύ καλά. Και όταν εμείς είχαμε τον πόλεμο εδώ και ζούσαμε μέσα στα Τσατήρκα, δεν είχαν σπίτι και να μείνουν κτλ. Αυτή βρήκε αγάπη σε έναν άλλον τόπο. Ναι. Αυτό ήταν το σημαντικότερο. Απλώς είπαμε, ήταν η ώρα της αποχώρησης, η ώρα ώσπου να φτάσουμε στο λιμάνι. Από το λιμάνι και από εκεί κυλήσα για μένα όμορφα χρόνια. Με τις συνθήκες που εννοείται με τις συνθήκες που είχαμε τότε. Άλλο και η ζωή μου στην Αμόχωστο, άλλη η ζωή μου στον Πειραιά, στην Αθήνα,
Αλλά αυτό, έτσι συντομία, μιλώ για τα παιδιά τα ασυνόδευτα, που μπήκαμε στο πλοίο χωρίς ασυνόδευτα. Τέλος ασυνόδευτα. Αφήναμε για μας η Ελλάδα τότε ήταν άγνωστη, σε μόνο σαν χώρα την έξω. Τίποτε άλλο. Ευχαριστώ και αρχίζω να έρθω σε επικοινωνία με φίλους που γνώρισα στον Πειραιά και στην Αθήνα. Ευχαριστώ. Κύριε Αφροδίτη, σας ευχαριστώ πολύ που μου μιλήσετε, γιατί είχαμε μιλήσει και πριν για όλα αυτά, για τα συνοδευτά παιδιά, για την εισβολή κτλ. Απλώς εμείς θέλαμε να πούμε για τα συνοδευτά παιδιά αυτή τη στιγμή και όχι για την εισβολή, γιατί περισσότεροι γνωρίζουν. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ μέρος μου που η κυρία Αφροδίτη δέχτηκε να μου μιλήσει για τα ασυνόδευτα παιδιά, την αγάπη που δέχτηκε από την Ελλάδα, από τους Ελλαδιτές. Και αν θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί μου, εγώ θα επικοινωνήσω με την κυρία Αφροδίτη να επικοινωνήσει μαζί σας. Θα χαρεί πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.